Καλό σας μεσημέρι κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι του καναλιού της θετικής ντοπαμίνης. Σήμερα είναι μια πάρα πολύ ωραία ημέρα, αλλά ήδη είδατε από την αντίδραση που έκανα με το στόμα μου, ωραία ημέρα, καθώς θα την περίμενα λίγο διαφορετική. Ξεπεράσαμε λοιπόν τις 10 εκατομμύρια προβολές, μου έστειλε ενημέρωση ο αλγόριθμος και να δείξω λίγο το σχετικό. Wow, αυτό εδώ είναι. Χαζά. Νέο επίτευγμα, 10 εκατομμύρια προβολές. Το ενδιαφέρον για τα βίντεο σας και ο χρόνος αναπαραγωγής τους αυξάνεται. Είναι από τα YouTube Analytics. Λοιπόν, κάτσε λίγο να το κατεβάσω κάτω. Εμένα δεν μου λέει κάτι αυτό, καθώς το έχουν παρατηρήσει πλέον και πάρα πολλοί φίλοι του καναλιού, ότι ρε φίλε, ό,τι βίντεο και να ανεβάσεις έτσι, ό,τι βίντεο και να ανεβάσεις κάνει 2.500 προβολές. Εντάξει, πλέον το έχω συνηθίσει αυτό, να πω την αλήθεια. Δεν με απασχολεί και ιδιαίτερα. Ένας από τους λόγους φυσικά που παρέτησα και το YouTube κατά κάποιον τρόπο ήταν και αυτό. Να πω μια πάρα πολύ θερμή από τη Θεσσαλονίκη καλησπέρα στον Χρήστο τον Κοτοπάνο, τον Αντώνη τον Πρέμο, τον Ανδρέα τον Πάτσι, τον Καρτιέρ, τον Γιώργο τον Κουγιουμτζίδη, Libra Warrior, και πιο πάνω είχε κι άλλους. Ο Αντώνης ο Φραγκουλάκης είναι μέσα, ο Γιώργος ο Καραμπέτσος, ο Αστέρης Γιώτας και η Έλενα. Μέχρι εκεί μου βγάζει, φαντάζομαι ότι κάποιοι ακόμα είχαν γράψει πιο πάνω, αλλά δεν μου εμφανίζει τα μηνύματά τους. Επίσης σήμερα δεν ξέρω τι έπαθε ο αλγόριθμος, μου εμφανίζει δίπλα από τα ονόματά σας μερικών, όπως π.χ. του Γιώργου Καραπέτσου μου εμφανίζει μια κορώνα και μου γράφει π.χ. #3, #2, όπως π.χ. στον Αντώνη του Φραγκουλάκη, και μου γράφει κορυφαίοι θαυμαστές. Ποιοι είναι δηλαδή οι κορυφαίοι θαυμαστές του καναλιού, και μάλιστα τους δίνει και XP, δηλαδή αυτούς τους πόντους, ας πούμε, που δίνουν πολλές φορές τα παιχνίδια, αν έχετε προσέξει, ειδικά αυτά τα RPG που συνηθίζουμε να λέμε. Να πω την αλήθεια, δεν είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος. Φυσικά και με κάνει περήφανο αυτό. Οι 10 εκατομμύρια προβολές τις έκανα με πάρα πολύ κόπο. Φαντάζομαι ότι πολλές από αυτές τις προβολές ανήκουν και σε εσάς, που σημαίνει σε ανθρώπους που βλέπετε το κανάλι αυτό ή σε ανθρώπους που κοινοποιούν κάποιες εκπομπές. Εγώ, να πω την αλήθεια μου, έχω μεγάλο παράπονο, και μάλιστα σήμερα, αύριο μεθαύριο ετοιμαζόμουν να κάνω και μια ανάρτηση ότι, παιδιά, να σας πω κάτι, δεν χρειάζεται. Κάποιοι μου γράφουν, ας πούμε, έκανα like, έκανα κοινοποίηση. Δεν υπάρχει καμία ουσία σε αυτό που μου γράφετε κάποιοι, δυστυχώς, καθώς το έχω πει επανελειμμένα και το εξηγώ ξανά και σήμερα, έτσι, ο λόγος που δεν φαίνομαι πλέον. Γεια σου Λίτσα μου, καλησπέρα και στον Γιώργο του Μάρκου. Στην Ασπασία, Ασπασία Μπεθυμούτη, το είπα καλά, Σπύρος Θανόγλου, Γιώργος Στεριάδης από τη Μελβούρνη, Βαλεντίνα Έφη Ντουμητρέσκου, Ταμερλάνος και Σάκης Τσουκαλάς, Μέρη Μαυρώνα. Αναφέρω τα ονόματα που μόλις συνδέθηκαν επίσης στο live chat. Σας έλεγα λοιπόν ότι και ο Ιωάννης ο Ποτιόγλου. Λοιπόν, κάτσε λίγο να τον σβήσω, γιατί γράφει πρώτον σε κρίκλης και δεύτερον με προσβάλλει. Έλεγα λοιπόν ότι κάποια στιγμή που θα είμαι καλύτερα, φαντάζομαι ξέρετε τι εννοώ, θα προβώ μόνος μου σε κάποιες ενέργειες, ιδιαίτερα ας πούμε π.χ. διαφήμισης, προκειμένου να ανεβάσω το κανάλι, έτσι. Αυτή τη στιγμή είμαστε στους 54.000. Σας είχα πει ότι οι 7-8 τελευταίες χιλιάδες ήρθαν από δική μου διαφήμιση, οπότε θα συνεχίσω και στο ίδιο μοτίβο. Δεν θα αλλάξει κάτι. Εγώ θα τους φέρω τους υπόλοιπους. Δηλαδή δεν χρειάζεται να μου γράφετε μερικοί μηνύματα στο Messenger ή ακόμα και στο YouTube και να μου γράφετε έκανα κοινοποίηση, έκανα αυτό, έκανα εκείνο, γιατί σας έχω ξαναπεί ότι ο αλγόριθμος έχει αποκλείσει παντελώς
τον Γιάννη από το 95% του κοινού του και από το 99% περίπου, έτσι, της κοινότητας στο YouTube. Εντάξει, οπότε καταλαβαίνετε, είναι μάταιο το οτιδήποτε, δεν μπορούμε να τα βάλουμε με το σύστημα, δεν μπορούμε να τα βάλουμε με αυτούς που κυβερνάνε, δεν μπορούμε να τα βάλουμε με αυτούς που είναι μέσα στα πράγματα. Ξέρετε όλοι για ποιο λόγο με έχουν τιμωρήσει, φαντάζομαι, για ποιο λόγο έχουν επιβάλει το μπαν. Ναι, μεν με στεναχωρεί, τα έλεγα προχθές και στην Λίτσα, αλλά να είμαστε γεροί, να είμαστε καλά, να είμαστε υγιείς, και αν κάποια στιγμή καταφέρω και κάνω στοχευμένη διαφήμιση, όχι τώρα, από το 26 και βλέπουμε, μπορεί να ρίξω ας πούμε κάποια χρήματα και να μας πάω στους 60.000. Και θα μου πείτε τώρα, θα αλλάξει κάτι? Νομίζω πλέον όχι. Νομίζω πλέον όχι. Δεν θα αλλάξει κάτι. Και δεν το λέω έτσι με έναν τόνο απογοήτευσης. Δεν θα αλλάξει κάτι γιατί είμαστε χλιαροί. Θα σας πω σε λίγο τι εννοώ. Κάποια στιγμή, όταν ήμουν στην Αθήνα, είχα πάει στο βιβλιοπωλείο Πύρινος Κόσμος. Το ξέρετε? Ωραία. Και εκεί έκανα γνωριμία με έναν άνθρωπο. Δεν θα σας πω με ποιον. Δεν έχει σημασία. Για μένα έχει σημασία. Για σας δεν έχει. Και μου είχε πει ένα πράγμα. Καλύτερα να είσαι ή πολύ καλός ή πολύ κακός. Και τότε η αλήθεια είναι δεν το καταλάβαινα πολύ. Τι θα πει καλύτερα να είσαι ή πολύ καλός ή πολύ κακός? Ο Θεός θα κάψει όσους θα βρίσκονται στη μέση. Τι θέλω να πω? Καλύτερα να είσαι δηλαδή εχθρός του θετικού ή φίλος του θετικού, παρά να είσαι κάτι του θετικού που δεν ξέρεις και εσύ τι είναι αυτό. Εντάξει, αυτό εννοώ δηλαδή. Αυτό εννοώ. Και ο άνθρωπος αυτός μου έδωσε να καταλάβω ένα μεγάλο μάθημα. Ότι για να πας μπροστά, σαν οντότητα, σαν άνθρωπος, σαν YouTuber, χρειάζονται κάποια πράγματα. Χρειάζεται σύγκρουση, χρειάζεται να έχεις εχθρούς, χρειάζεται να έχεις αντιπάλους, χρειάζεται να έχεις φίλους. Εγώ στο YouTube το ελληνικό έχω ελάχιστους φίλους, έτσι. Έχω πάρα πολλούς εχθρούς και θα σας πω κάτι που δεν το έχω πει μέχρι σήμερα, αλλά θα το πω. Σε αυτά τα τσουτσέκια τα οποία πουλάνε αρχαία Ελλάδα, γιατί πουλάνε αρχαία Ελλάδα, έτσι, βγαίνουν τυρι, διαβάζουν από κάπου, από κάποιο βιβλίο ή από κάποιον μέντορα 2 γραμμές, μπύρι και πουλάμε αρχαία Ελλάδα. Το έχουμε δει αυτό να συμβαίνει στο YouTube το ελληνικό. Τι λέτε? Το έχουμε δει. Αυτά λοιπόν τα παιδούδια, όπως θα τους λέγανε οι χαλκιδικιώτες, παιδούδια, οι νεανίες ας πούμε, έτσι, δεν γουστάρουν το θετικό και ιδιαίτερα. Βλέπετε. Ο λόγος που δεν με γουστάρουν ποιος είναι? Είναι επειδή αυτοί οι άνθρωποι ήθελαν μια πιο ομαλή και ήπια μετάβαση. Εγώ, ειδικά στο θέμα του χριστιανισμού, και κατάλαβα ότι αυτά τα τσιράκια είναι και λίγο προσκυνημένα του συστήματος. Για την ακρίβεια, γιατί πολλές φορές έχω αναφερθεί σε διάφορους YouTubers
έτσι, χωρίς να αναφέρω το όνομά τους, πλάγια. Θα προτιμούσα λοιπόν τον ουρακοτάγκο όσοι ξέρουν ποιον εννοώ, οι πιο πολλοί δεν ξέρουν ποιον εννοώ, εγώ ξέρω ποιον εννοώ. Θα προτιμούσα λοιπόν τον ουρακοτάγκο, πραγματικά το λέω, ότι θα τον προτιμούσα από τα παιδούδια τα άλλα, τα οποία είναι χλιαρά. Καταλαβαίνετε τι εννοώ, είναι χλιαροί. Εγώ γουστάρω ανθρώπους οι οποίοι αυτό που κάνουν και αυτό που υποστηρίζουν το φτάνουν στα άκρα. Γουστάρω δηλαδή ένας άνθρωπος όταν κάνει κάτι και το πιστεύει π.χ. πολύ, να το κάνει με όλο του το είναι. Σωστά μέχρι εδώ. Ακόμα κι αν είναι λάθος. Κοίτα λίγο τι λέω. Κοίτα λίγο τι λέω. Ακόμα κι αν είναι λάθος εκείνη τη δεδομένη στιγμή. Δεν πειράζει. Δεν πειράζει. Δεν με ενοχλεί. Γιατί αυτός ο άνθρωπος στο μέλλον, και έχω δει σημάδια βελτίωσης από τον ουρακοτάγκο, εντάξει, αυτός λοιπόν ο άνθρωπος στο μέλλον έχει κάποια σημεία επαφής με την πραγματικότητα και μπορεί να ελπίζει ότι θα βελτιωθεί. Ο άλλος, ο χλιαρός, που τα πάει καλά με όλους, έτσι, που δεν έχει φάει μπαν από τον αλγόριθμο, που δεν έχει αντιμετωπίσει τον αλγόριθμο, γιατί ξέρω ότι ο ουρακοτάγκος έχει φάει και αυτός μπαν, σαν και εμένα, αν και λίγο κλαίγεται, και δεν τον μπορώ που λίγο κλαίγεται. Δηλαδή, χέσε μας, μην κλαίγεσαι που ας πούμε από τις 160.000 προβολές πήγες στις 80 ή στις 60 και λες με έχουν κάνει μπαν. Δεν σε μπανάρει έτσι ο αλγόριθμος, ουρακοτάγκε, χαλάρωσε. Για να σε μπανάρει ο αλγόριθμος, έτσι, θα σου κάνει αυτό που έκανε σε μένα. Δηλαδή από τις 60.000 προβολές και τις 50 θα σε πάει στις 2.000, στις 2.500. Αυτό είναι μπανάρισμα. Εντάξει. Πιστεύω αυτά που λέω να γίνονται κατανοητά στον κόσμο που παρακολουθεί τις εκπομπές μου. Ωραία. Τώρα, γιατί αυτές οι 10 εκατομμύρια προβολές που βλέπετε τώρα, ας πούμε, μπροστά σας, που έκανε η θετική ντοπαμίνη, κάτσε λίγο να... Πού είμαστε? Έλα, εδώ. Εδώ. Για να μην με λένε και ψεύτη, όχι τίποτα άλλο. Λοιπόν, υπάρχει ένα ζήτημα. Πολλοί κάνουν, ξέρετε, θέλετε να μιλήσουμε ανοιχτά? Ωραία. Πολλοί κάνουν 10 εκατομμύρια προβολές. Αυτό να το ξέρετε. Πάρα πολλοί κόσμος έχει κάνει 10 εκατομμύρια προβολές και λέει wow, εγώ είμαι καναλάρχης, έχω καναλάρα, εγώ δεν τα έχω πει ποτέ αυτά. Λοιπόν, για να σας δώσω όμως να καταλάβετε γιατί λέω ότι είμαι το απόλυτο νούμερο 1, καθαρά και μόνο στο θέμα του χριστιανισμού, έτσι, θα σας πω τις ώρες παρακολούθησης. Γιατί επαναλαμβάνω, 10 εκατομμύρια κλικ, έτσι, είναι εύκολο. Είναι εύκολο να γίνουν. Βάζει κάποιος και bots, βάζει φίλους, γνωστούς, αυτά. Εντάξει. Κάτσε λίγο να πάω λίγο στα analytics. Λοιπόν, θα πάω λίγο στα στατιστικά του καναλιού, έτσι. Λοιπόν, πού είναι το? Λοιπόν, ένα λεπτό δώστε μου μόνο.
Για να καταλάβετε ότι δεν είμαι ψεύτης. Ποτέ δεν θα μπορούσα να γίνω ψεύτης. Ωραία. Το κανάλι, αυτό που βλέπετε τώρα στις οθόνες σας, έτσι, έχει κάνει 10 εκατομμύρια και πάνω από 100.000 πλέον προβολές. Φαντάζομαι συμπεριλαμβάνονται και τα short, τα YouTube short. Ωραία. Και προσέξτε λίγο τις ώρες παρακολούθησης και θα πάθετε όλοι mega shock. 1,6 εκατομμύρια ώρες παρακολούθησης, παρακαλώ. Δηλαδή, αν ήμουνα ένας απατεωνάκος ο οποίος παίρνει κλικ είτε από τα YouTube short που ανεβάζω τελευταία, έτσι, είτε από άλλα βίντεο, είτε από μικρά βίντεο, είτε από γνωστούς φίλους και ούτω καθεξής, θα έλεγα, παιδιά, δεν χρειάζεται να βλέπετε θετικό. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, θα το ξαναπώ για να το καταλάβετε για ποιο λόγο το λέω με πολύ μεγάλο καμάρι. Στις 10 εκατομμύρια προβολές, ο συνολικός χρόνος παρακολούθησης είναι 1,600.000 προβολές. Δηλαδή 1.600.000 ώρες. 1.600.000 ώρες. Φαντάζεστε πόσοι άνθρωποι έχουν καθίσει και έχουν παρακολουθήσει αναδιαστήματα τα προηγούμενα χρόνια θετική ντοπαμίνη σε όλο τον πλανήτη. Μιλάμε για χιλιάδες ανθρώπους. Και όπως πολύ ορθά πλέον έχετε καταλάβει, αυτούς τους ανθρώπους, και το λέω τώρα πάρα πολύ σοβαρά, αυτούς τους ανθρώπους ο αλγόριθμος τους στέρισε το δικαίωμα να παρακολουθούν τον Γιάννη. Και τι έκανε? Σου λέει, αν τυχόν Γιάννη έχεις άτομα που είτε μπαίνουν στις τελευταίες σου εκπομπές είτε μπαίνουν στα live σου όταν τα κάνεις και είναι πολύ πορωμένα με την πάρτι σου, αυτά τα 2-3 χιλιάρικα που λέω, θα σε βλέπουν αυτοί. Θα σε βλέπουν αυτοί. Θα κάνεις 1.500, 2.000, 3.000 προβολές. Ό,τι βίντεο και να ανεβάσεις, προσέξτε λίγο, όσο γάμα το βίντεο και να είναι. Έτσι. Εννοείται ότι κάποια βίντεο, κάτσε λίγο γιατί αρκετά κοκορεύτηκα, εννοείται πως αρκετά βίντεο δεν παραμένουν στις 2 και 3 χιλιάδες και φτάνουν π.χ. 7, 8, 10 χιλιάδες. Αυτά τα βίντεο είναι βίντεο που εσείς οι 2,5-3 χιλιάδες, έτσι, τα κάνετε κοινοποίηση ή κάνετε υπερβολικά like και τα σμπρώχνει παραπάνω ο αλγόριθμος. Ο Αντώνης λέει, ωραία, θα κάνουμε διπλή και τριπλή εγγραφή. Λοιπόν, ωραία. Έχετε κάτι να πείτε? Έχετε κάτι να σχολιάσετε από την επικαιρότητα? Άσχετο τώρα, έτσι. Γιατί εγώ πάνω κάτω αυτά που είχα να πω σε αυτούς τους 2-3 χιλιάδες ανθρώπους που ξέρω ότι θα παρακολουθήσουν την εκπομπή έστω και αργότερα, τα είπα. Έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, κάτι άλλο που θα θέλει κάποιος να προσθέσει, θα σας πω και σε λιγάκι ποιο βιβλίο διαβάζω τώρα, αυτήν την εποχή. Αν θέλει κάποιος κάτι να γράψει, θα περιμένω λίγο, γιατί ξέρω ότι υπάρχει χρονοκαθυστέρηση. Με βλέπετε με καθυστέρηση 1 λεπτού, οπότε μέχρι και να γράψετε κάτι περνάει άλλο ένα περίπου μισό λεπτό και ούτω καθεξής. Η Εύη μου γράφει, συγχαρητήρια φίλε μου Γιάννη, σου εύχομαι να συνεχίσεις δυνατά και να διπλασιαστεί άλλο τόσο δύσκολα.
Δύσκολα, Έφη μου. Ξέρεις ότι πλέον ανεβάζω εκπομπές καθαρά για εσάς. Τους 2-3 χιλιάδες. Δεν υπολογίζω τα υπόλοιπα σκουπίδια που μπαίνουν στα βίντεο και μου γράφουν διάφορα. Με σκουπίδια δεν ασχολούμαι, εδώ και πάρα πολύ καιρό δεν ασχολούμαι. Ξέρω ποιος είμαι. Για να έχουν καθίσει και να παρακολουθήσουν 1,5 εκατομμύριο ώρες τα βίντεό μου κάποιοι άνθρωποι, έτσι, σημαίνει ότι κάτι έκανα πάρα πολύ σωστά πριν με καταστρέψει και με φάει ο αλγόριθμος λόγω του Ισραήλ, έτσι. Κάτι έκανα πάρα πολύ σωστά. Οπότε σε αυτό όσοι τρόλ και να μπουν και να μου γράψουν τη μαλακία τους, ξέρουν πάρα πολύ καλά ότι πρώτον ο Γιάννης είναι το νούμερο 1 και δεύτερον όλοι είναι κάτω από τα αρχίδια μου, και θα το πω και δημόσια και θα συνεχίσω να το λέω, και τη στιγμή που θα πεθαίνω πάλι θα το λέω, ότι όλους τους είχα κάτω από τα αρχίδια μου και όλοι βλέπαν τα δικά μου τα αρχίδια και τα ζηλεύανε, έτσι. Το ότι γίνομαι όπως γίνομαι, το γουστάρω πολύ όπως γίνομαι, γιατί πολλές φορές με φτάνουν στα άκρα κάποια σκουπίδια, εμένα με κάνει ακόμα πιο περήφανο, ακόμα πιο, πραγματικά το λέω, όχι με την αλαζονική σημασία, αλλά με την έννοια ότι εγώ, φίλε μου και φίλοι μου και σκουπίδια, κάποιοι που μπαίνουν και γράφουν σχόλια στο live chat, σκουπιδαριά της Ελλάδας, εγώ, φίλε μου και φίλοι μου, για να κάνω 1,5 εκατομμύριο και 1,600 εκατομμύρια ώρες προβολές, σημαίνει ότι πρέπει να γάμισα πολύ κόσμο. Εντάξει. Και μόνο έτσι μπορεί κάποιος να το εκφράσει. Μόνο έτσι. Εντάξει. Να λέμε λίγο τα πράγματα όπως ακριβώς είναι και όπως ακριβώς έχουν. Γιατί εγώ δεν έχω μάθει να κρύβομαι. Εγώ δεν έχω μάθει να μιλάω δήθεν καλά, ευγενικά στο φακό και στη συνέχεια από πίσω να βρίζω. Εγώ όπως θα έρθεις και θα μου μιλήσεις στο δρόμο και θα σου απαντήσω, έτσι σου μιλάω και στο YouTube. Σαν να με ξέρεις χθες. Σαν να με ξέρεις από πάντα, και έτσι θα πάω κιόλας. Αν κάποιοι δηλαδή πιστεύουν ότι ο Γιάννης θα αλλάξει, ο Γιάννης δεν θα αλλάξει ποτέ, φίλε. Εντάξει, δεν θα αλλάξει ο Γιάννης. Ο Γιάννης όπως είναι, έτσι θα πάει, θα επαναλάβω, έτσι, το δικό μου το πιστεύω, που είναι και πιστεύω πολλών από εσάς, που είστε ταύτην μέσα, έτσι, αυτή τη στιγμή μέσα, ότι δεν, φίλε μου, εντάξει, δεν, δύσκολα να βρεθεί άνθρωπος να κάνει αυτό που έκανα. Εντάξει, τώρα από εκεί και πέρα εγώ εδώ είμαι να πω την αλήθεια, και αν έχετε να μου στείλετε κάποιον νεότερο ή και μεγαλύτερο σε ηλικία άνθρωπο ο οποίος έχει κονταροχτυπηθεί τόσο πολύ με τον χριστιανισμό όπως εγώ και τα έχει βγάλει πέρα και έχει κάνει αυτές τις αποκαλύψεις, στείλτε μου ένα βίντεο να δω λίγο τι έχει να μου πει. Γιατί από όσο ξέρω, και έχω ψάξει πολλούς στο ελληνικό το YouTube, δεν έχω βρει κάποιον. Εντάξει, δεν έχω βρει κάποιον. Έχω βρει όμως κάποια πολύ σεβαστά πρόσωπα, εντάξει, τα οποία τα έχω αναφέρει σε άλλες μου εκπομπές, οι οποίοι δεν με αναφέρουν ποτέ, οπότε δεν χρειάζεται να τους ξανακάνω την τιμή να τους μάθει το κοινό μου. Επαναλαμβάνω, γιατί εγώ είμαι πάντα ο καλός που όλους τους αναφέρω, αλλά αυτοί οι τρόμπες δεν θα πούνε ποτέ ξέρεις, άκουσα και αυτό στην εκπομπή του Θετικού χθες, άκουσα και αυτό να λέει ο Καραγιαννίδης. Τρόμπες. Λοιπόν, με εκνευρίζει πάρα πολύ το γεγονός ότι από αυτούς που έχουν αντιγράψει κατά καιρούς πολύ μεγάλο μέρος του καναλιού μου, δεν έχει βρεθεί κάποιος να πει τάδε Έφη Καραγιαννίδης Γιάννης. Εντυπωσιακό αυτό. Πάρα πολύ εντυπωσιακό. Τρόμπες.
Γιατί είναι τρόμπες μερικοί. Έτσι. Οπότε γιατί εγώ μετά να τους λυπηθώ και να μην βρίσω και να μην πω την αλήθεια μου όπως έχει. Ότι μαλάκες, ναι. Έτσι. Ξέρετε ποιος είναι ο μπαμπάς σας, ξέρετε ποιον αντιγράφετε, αλλά ποτέ δεν θα πείτε, γιατί φοβάστε μην τυχόν το κοινό σας, έτσι, σας εγκαταλείψει και πάει σε ποιον. Σε ποιον ρε μαλάκες να πάει. Έχω 55.000 κόσμο, έτσι. Και ο αλγόριθμος δεν στέλνει ειδοποίηση ούτε στο 5% παιδιά. Πόσοι είναι. Εντάξει. Λοιπόν, δείτε λίγο, χαρακτηριστικό παράδειγμα λίγο. Θα σας πω τα βίντεο, όχι τα live, τα βίντεο που ανέβασα τελευταία για να σας μιλήσω και για το δόγμα των 2 έως 5.000 προβολών που πλέον κάνει το κανάλι εξαιτίας του αλγόριθμου. Κάτι που δεν έκανε πριν. Πάμε λίγο να σας πω. 1071, 2080, 3809. Ποιοι έριξαν τους δίδυμους πύργους. Το οποίο βίντεο όμως, να ξέρετε, εντάξει, δεν περιείχε τοποθέτηση διαφήμισης, που σημαίνει ότι ο αλγόριθμος μπορούσε να το δώσει λίγο παραπάνω, αλλά τι έκανε, επειδή μιλούσα για τους δίδυμους πύργους, θύχτηκε. Εντάξει, και επειδή έλεγα κάποιες αλήθειες. Λοιπόν, πόσος με ενδιαφέρει. Συνεχίζω. 3.455, 1.781, 861, 1578, 3.977, 3.823, 4.456, 1.480, 5.297 η προφητεία του τρισμέγιστου Ερμή για το μέλλον του κόσμου, 99,5% like προς dislike ratio. Εντάξει. Για να σας πείσω ότι αυτά που λέω δεν τα σκαρφίζομαι έτσι από το μυαλό μου. Εντάξει. Αυτά που λέω έχουν βάση. Θέλει κάποιος να σχολιάσει κάτι, επαναλαμβάνω. Γιατί βλέπω ότι υπάρχει στο live chat, πέραν το ότι μου γράφετε πολύ συγχαρητήρια και όλα αυτά, υπάρχει σχετική ηρεμία. Κάποιος, αν θα ήθελε να σχολιάσει κάτι από την επικαιρότητα που συμβαίνει, γιατί το έγραψα και πριν και ο Κουγιουμτζίδης μάλλον έφυγε ο Γιώργος. Τι εκπομπή έχει σήμερα, χαβαλέ. Οκ. Φεύγω. Γιώργο. Δεν ξέρω αν έφυγε ο Γιώργος, αλλά σου λέει εντάξει. Αφού δεν θα μιλήσει σήμερα ο Γιάννης για τον Πούτιν και για τη μεγάλη τη Ρωσία, δεν έχω λόγο να μείνω στην εκπομπή. Τον πειράζω. Λοιπόν. Θα περιμένω λίγο να δω. Ενώ τώρα αν έβγαινα και έλεγα ότι αύριο βγαίνει ένας τέλεχος και θα μας πνίξουν όλους. Χαμός. Ναι. Για να περιμένω. Εμένα μου έκανε εντύπωση, γράφει ο Αντώνης. Τώρα το διάβασα, Αντώνη, ότι ο Elon Musk λέει θα κάνει κόμμα και αναφέρθηκε ότι θα ακολουθήσει την στρατηγική του Επαμεινώδα προς τη Σπάρτη για να πετύχει τον θρίαμβό του. Με αυτό πραγματικά άλλο και τούτο πάλι. Τα είπε αυτά ο Μάσκ. Έχει βαρέσει και αυτός τρέλα. Όπως έλεγε και ο Μαρινάκης έτσι για τον Τραμπ, ότι δοκιμάζει το τέτοιο, πες το, τη θεωρία του τρελού. Μάλλον το εφαρμόζει. Τι λέει ο Γιώργος? Μεγάλη Ελλάδα των θαλασσών και υπηρών. Πούντι. Λοιπόν, να σας πω λίγο να σας πω λίγο τι διαβάζω τώρα. Έτσι, μιας και έχει ο κόσμος πάντα την διάθεση να μάθει τι διαβάζω. Λοιπόν, να σας δείξω λίγο τι διαβάζω. Δείτε το καλά. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό λέγεται, είναι καταρχάς του Νίκου Βεργίδη. Τα έμαθα για τον Διόγκο Ζώτα, Δημήτρη. Τα έμαθα και στεναχωρέθηκα. Λοιπόν, το βιβλίο, επαναλαμβάνω, είναι του Νίκου Βεργίδη. Νέρον και Χριστός, η αληθινή καταγωγή του χριστιανισμού. Έχω
διαβάσει από χθες το βράδυ 71 σελίδες, αλλά είναι σαν 100, καθώς ο Νίκος έβαζε, ή ο εκδότης έβαζε από κάτω, δείτε λίγο εδώ, δεν ξέρω αν μπορώ να το δείξω τώρα βέβαια, έτσι, κάτσε. Εδώ, μικρές υποσημειώσεις, πολύ μικρές για το μάτι, οπότε το βιβλίο αυτό, ναι μεν μπορεί π.χ. να έχει 320 σελίδες περίπου, εκ των οποίων οι 300 είναι καθαρή ύλη, να το πω και έτσι, αλλά έχει και πάρα πολλές υποσημειώσεις με μικρά γράμματα, έτσι, βλέπετε εδώ, όπα, χάθηκε, εδώ αυτό, που το καθιστούν πολύ πιο μεγάλο, δηλαδή για μένα γίνεται σχεδόν ένα ανάγνωσμα 400 σελίδων. Θα μιλήσουμε και για την επίσκεψη του Κούλη στο Όρος που γράφει Σοφία Ισεπετζίδου. Καρφιτσώνω το σχόλιο σου, Σοφία. Καλησπέρα, για να μην το ξεχάσουμε. Θα μιλήσουμε και γι' αυτό. Λοιπόν, με εντυπωσιάζει η έρευνα του Νίκου Βεργίδη, έτσι, ο οποίος, αν το βρείτε, πάρτε το χθες. Αν το βρείτε, βιβλιοπωλεία, Metabook, πάρτε το χθες. Εντάξει. Και μια παράκληση για τα άτομα που το διαθέτουν στο Metabook, που το έχουν δηλαδή, εντάξει, κατεβάστε λίγο την τιμή. Το δίνετε 20 και 30 ευρώ. Ήμουνα από τους τυχερούς που το πήρα με 6,90. Ήταν ο τελευταίος που το είχε. Ο τελευταίος. Ωραία. Λοιπόν, καλησπέρα και στη Γεωργία μας, την Ρουσκάκη. Δεν χρειάζεται ρε Γεωργία, γιατί ρίχνεις λεφτά. Λοιπόν, αντί να δώσεις, ρίξει λεφτά τώρα στο κανάλι, ρίξε εδώ, πάρε αυτό. Δεν ξέρω αν το έχεις ήδη, Γεωργία μου. Να πω καλησπέρα και στην Σωτηρία. Να πω καλησπέρα και στον Χρήστο, τον Μάριο Μεϊντανά. Και ποιον ακόμα, τον Ταμερλάνο τον είπα, έτσι. Λοιπόν, βαστάω λίγο το σχόλιο της Σοφίας, το έχω πάνω, έτσι, για το Άγιο Όρος. Λοιπόν, ωραία. Οι εκδόσεις είναι Arcadia, εντάξει, εδώ κάτω. Εκδόσεις είναι Arcadia. Arcadia. Και γράφει να ξαναγράψουμε την ιστορία, νούμερο 2. Ωραία. Λοιπόν, προσέξτε με λίγο τι θα σας πω. Πολύ σημαντικό. Έλα εσύ εδώ. Έλα, φύγε εσύ. Έλα εσύ. Να μ' ακούτε πιο καλά. Λοιπόν, όχι, δεν το έχω. Το κανάλι αξίζει πολλά, γράφει η Γεωργία. Να σε καλά. Άξιζε. Άξιζε κάποτε πολλά. Τώρα πλέον τελείωσε. Καθάρισε. Λοιπόν, κάνουμε χαβαλέ. Εδώ μιλάμε. Τα ξέρεις. Λοιπόν, πάρτε το χθες. Επαναλαμβάνω. Χθες. Πρώτον. Και δεύτερον, οι Metabookers που το έχετε, αν θέλετε να μ' ακούσετε, θέρμη παράκληση, κατεβάστε το από τα 20 και τα 30 ευρώ που το έχετε. Ξέρω ότι επειδή είναι σπάνιο το βιβλίο θα θέλετε να βγάλετε κάτι παραπάνω. Ρίξτε όμως την τιμή σε ένα προσιτό όριο να μπορεί να το αγοράσει κάποιος. Εντάξει, 10-12 ευρώ πιστεύω ότι αν το έχετε μεταχειρισμένο είναι πολύ καλή τιμή να το δώσετε. Οι Metabookers. Εντάξει, Νέρον και Χριστός. Λοιπόν, πριν τον Joseph Atwill, χρόνια πριν, για να καταλάβετε ότι και στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολύ καλούς ερευνητές, έτσι, πάρα πολύ καλούς ερευνητές. Ας πούμε, εγώ πιστεύω ότι ο Βεργίδης εμένα μέτρωγε. Θα μου πεις και εσύ διαβάζεις όλη μέρα, Γιάννη. Όλη μέρα. Όλη μέρα. Όλη μέρα. Και όλη νύχτα. Για να κάνω Solingen. Αν τα βάλα λίγο γρήγορα δεν πειράζει. Μόλις τελειώσει η εκπομπή
Πάντε πίσω και δείτε τα βιβλία που σας έδειξα. Λοιπόν, πριν από τον Advil, αυτός εδώ ο άνθρωπος, ο Βεργίδης, λοιπόν, είχε ξεσκεπάσει για τα καλά τον χριστιανισμό και τον είχε χαρακτηρίσει ρωμαϊκό construct. Κατασκεύασμα. Ρωμαϊκό. Και ο εκδότης του, από την αρχή του βιβλίου, από την αρχή, και ο εκδότης του και ο ίδιος υποστηρίζει από την αρχή ως το τέλος ότι ο κόσμος έψαχνε εσφαλμένα στην Ιουδαία και στην Παλαιστίνη και στους Εβραίους για χριστιανισμό. Γιατί? Για αυτό που έχω πει σε 200 και εκπομπές. Γιατί ο χριστιανισμός δεν ξεκίνησε στην Παλαιστίνη. Θα υπήρχαν εκκλησίες εκεί. Ξεκίνησε εκεί που υπάρχουν εκκλησίες. Ρώμη, Ιταλία, ελλαδικός χώρος και κυρίως Μικρά Ασία. Εντάξει. Συν την Αλεξάνδρεια. Να υπενθυμίσω να κάνετε και από ένα like, ρε παιδιά, όσοι είστε μέσα, και όσοι θέλετε να το δουν αυτό το βίντεο κι άλλοι και ή τα βιβλία, εντάξει, κάντε κοινοποίηση. Εντάξει. Πάρτε το, αξίζει πάρα πολλά. Ωραία, πάμε τώρα λίγο στα σχόλια. 100 εκατομμύρια θα πάρει η Εκκλησία. Κοιτάζω τη σπήρα μέσα. Τη σπήρα που σχηματίζεται. 100 εκατομμύρια θα δοθούν στην Εκκλησία, στο Άγιο Όρος, από την κυβέρνηση μέσω ΕΣΠΑ. Γιατί δεν παίρνω εγώ αυτά τα 100 εκατομμύρια? Ή γιατί δεν με αφήνουν τουλάχιστον ήσυχο να με βλέπουν οι YouTubers μου, οι ακολουθοί μου? Όχι. Γιατί αν συνέβαινε αυτό, δεν θα βγαίνανε. Έχουμε πει σε προηγούμενα επεισόδια ότι η Εκκλησία, υπάρχει μια παρανόηση με την Εκκλησία, ότι βοηθάει τους φτωχούς. Αυτό είναι λάθος. Αυτό το κάνουν κάποιοι πολύ καλοί παππούλιδες από την καρδιά τους. Η Εκκλησία δεν βοηθάει κανέναν. Εγώ όσες φορές πείνασα και όσες φορές ήμουν φτωχός και όσες φορές ήμουν χρεωμένος και όσες φορές δεν είχα να φάω, η Εκκλησία μου δώσε τα αρχίδια μου. Εμένα. Όσες φορές δεν είχα να φάω, η Εκκλησία μου δώσε τα αρχίδια μου. Ωραία. Σε άλλους ανθρώπους όμως, γιατί δεν είμαι άδικος, βοηθάει. Γιατί πρέπει να επανεκλεγεί αυτός που τώρα είναι άρχον. Μέχρι και ο Τσίπρας είχε σπάσει τη μέση του, που δεν σπάει εύκολα, έτσι. Μέχρι και ο Τσίπρας, επαναλαμβάνω, που δεν σπάει εύκολα την μέση του, την έσπασε εκείνη την περίοδο και πήγε στο Άγιο Όρος και φίλησε και έκανε και έρανε και δημόσιες σχέσεις και φιλίες και τα πάντα. Ωραία. Η Εκκλησία λοιπόν, με 100 εκατομμύρια που θα πάρει τώρα το Όρος, 100 εκατομμύρια, φανταστείτε αυτά τα χρήματα να πήγαιναν σε υποδομές για τα παιδιά, για ανήλικα, για δομές φιλοξενίας, για ορφανοτροφία, για βιβλιοθήκες, για πολλά πράγματα. 100 εκατομμύρια άμα μου δίνανε εμένα, έτσι, Έλληνα, χθες η Γεωργία τρελάθηκε, ρίχνει κοσάρικα. Να μας τρελάει αυτό το κορίτσι. Γεωργία, λοιπόν, να σε καλά, με συγκινήσει.
Με 100 εκατομμύρια λοιπόν Γεωργία και λοιποί φίλοι, θα έχτιζα τόσα ορφανοτροφία, τόσες βιβλιοθήκες, τόσα βιβλία θα έδινα προς μετάφραση, πολλά που θα μπορούσα να κάνω. Μιλάμε για 100 εκατομμύρια, έτσι, 100 εκατομμύρια. Τώρα, αυτά τα 100 εκατομμύρια, γιατί λέει ότι είναι μέσω συγχρηματοδότησης ΕΣΠΑ, τύπου ΟΠΕΚΕΠΕ, να καταλάβω δηλαδή, οι Ευρωπαίοι δεν τους νοιάζει που πηγαίνουν αυτά τα λεφτά, πιστεύετε? Τους νοιάζει. Μια χαρά ξέρουν, πιστεύω. Απλά και οι Ευρωπαίοι σου λέει ότι πρέπει με κάποιον τρόπο να εξασφαλιστεί, έτσι, ότι θα είναι όλα ομαλά. Εγώ δεν λέω ομαλά να είναι όλα. Ομαλά να είναι όλα. Αλλά αυτή σου λέει με 100 εκατομμύρια. Έκανα προχθές μία, δηλαδή ρε πούστη, μάγος είμαι. Προχθές έκανα μία πρόγνωση για τον Κούλι, ότι θα βγει και στις επόμενες και στις μεθεπόμενες εκλογές. Προσέξτε, χωρίς να ξέρω ότι θα δώσει 100 εκατομμύρια στην εκκλησία. Προσέξτε αυτό, χωρίς να το ξέρω. Λοιπόν, τώρα που το έμαθα, αν δηλαδή ήμουνα, ας πούμε έτσι, αν ήμουνα 95% σίγουρος ότι θα επανεκλεγεί το 27 και το 31 λογικά, νομίζω ότι τώρα είμαι σίγουρος 99%. Δεν θα πω ούτε 100 ούτε 99,9, γιατί λέω μήπως λέω, που δεν πρόκειται, να εξασφαλίσω το 1%. Εντάξει, λοιπόν, μήπως κάτι γίνει και δεν βγει. Αλλά είμαι πλέον 99% σίγουρος ότι θα βγει. Και τώρα και το 31. Οι αιτίες είναι πολλές. Παρόλο που είχαμε το ΠΕΚΕΠΕ και τα τέμπη, δεν μου λέει τίποτα εμένα αυτό. Έτσι, όσον αφορά ας πούμε την ικανότητα κυβέρνησης και όλα αυτά, δυστυχώς ή ευτυχώς αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει αντίπαλος. Δεν υπάρχει. Όχι αντίπαλος ένας, αντίπαλοι να συγκροτήσουν κυβέρνηση. Εντάξει. Δεν υπάρχουν. Όχι ένας πιο έξυπνος. Σίγουρα υπάρχει ένας πιο έξυπνος. Σίγουρα. Για παράδειγμα εγώ. Έτσι. Νομίζω ότι είμαι πολύ πιο έξυπνος από τον Κούλι. Πολύ πιο έξυπνος. Και πολύ πιο όμορφος. Και πιο μάγκας. Και πιο αθλητικός. Και πιο γαμάτος. Και πιο ευθύς. Και πιο ντόμπρος. Είμαι σίγουρος θα έκανα 1.000.000 φορές περισσότερο από τον Κούλι για πρωθυπουργός. Με ποιον όμως θα κάνω? Εντάξει. Γι' αυτό και είχα πει από την αρχή του καναλιού ότι ποτέ δεν υπάρχει περίπτωση ποτέ, μα ποτέ να ασχοληθώ, έτσι, με την πολιτική και με όλα αυτά. Μακριά από μένα. Δεν έχω λόγο. Λοιπόν, τώρα, αγαπητή μου Σοφία, 100 εκατομμύρια που θα πάρει η εκκλησία, 100 εκατομμύρια, Γεωργία, το χέρι σου κάτι έπαθε, μου φαίνεται, κορίτσι μου. Λοιπόν, με τα τέτοια, με τα δώρα σου. 100 εκατομμύρια, Γεωργία, τι θα τα κάνεις εσύ?
Η Γεωργία, τι λέει, έτσι, να μας πει τι θα τα κάνει. Η Εκκλησία, τι θα τα κάνει, λέτε εσείς, αυτά τα λεφτά, τα 100 εκατομμύρια. Σίγουρα δεν θα πάνε όλα για να φτιάξουν μοναστήρια και ναούς και όλα αυτά, έτσι. Σίγουρα τα 50 εκατομμύρια δεν θα πάνε σε φτωχούς ανθρώπους. Σίγουρα. Να είσαι καλά, Σωτηρία, σε ευχαριστώ πολύ. Καλή δύναμη και σε σένα. Έτσι. Μου γράφει ο Ταμερλάνος, συμφωνώ με τον θετικό, αφού οι άλλοι είναι χειρότερα τσόλια από τον Κούλι, θα βγαίνει μέχρι να σβήσει ο ήλιος. Έτσι είναι. Είναι... Μέχρι και εγώ ακόμα το έχω εμπεδώσει πλέον, Ταμερλάνε, γιατί λέω ότι δεν υπάρχει ρε φίλε αυτό το πράγμα. Δεν έχει αντίπαλο. Έτσι. Δεν έχει αντίπαλο. Αν είχε καλούς, ισχυρούς, λέμε τώρα, αντιπάλους, κάτι μπορούσε να γίνει. Τώρα έτσι πως είμαστε, δεν μπορεί να γίνει τίποτα απολύτως. Κάτσε να πατήσω και αυτό το κουμπί εδώ πέρα. Έτσι, για το τέτοιο. Λοιπόν. Άστο. Φανταστείτε τώρα ότι αυτό που μου γράφετε στα σχόλια, αυτά τα χρήματα, έτσι, πώς να το πούμε, δεν έλεγε ο Κοσμάς, ο Μαρινάκης, ο καθηγητής, ο οικονομολόγος, δεν έλεγε για το τρίγωνο της διαπλοκής. Ωραία. Τι κάνουν λοιπόν όλοι αυτοί, τα έχουμε πει, σχηματίζουν τρίγωνα. Το μάθαμε λοιπόν γι' αυτό. Έτσι, όπως π.χ. Κάτσε λίγο, sorry. Όπως π.χ. σχηματίζουν τα μουμουέ μαζί με επιχειρηματίες, έτσι, πολλά triads, εντάξει, που λένε και οι Αμερικανοί. Πολλά. Σωστά μέχρι εδώ. Ωραία. Νομίζω πως για να απαντήσω στο ερώτημα μερικών, αυτά τα χρήματα, τα 100 εκατομμύρια, τι θα απογίνουν, θα πάνε κάπου αλλού. Και εκεί που θα πάνε, θα καταλήξουν και θα επενδυθούν πάλι στον Κούλι. Το έχουμε. Γιατί αν κατάλαβα καλά την λειτουργικότητα και τον τρόπο με τον οποίο εφαρμόζεται το τρίγωνο της διαπλοκής, σωστά, αυτή πληρώνει, λέει, η Εκκλησία να προωθούν τα βίντεο τους όπως είχες πει. Και αυτό είναι. Ένα μεγάλο μέρος πηγαίνει και στην προώθηση τεχνολογιών AI της Εκκλησίας, YouTube, TikTok, για να μπορεί ο κόσμος να προπαγανδίζεται. Αλλά επαναλαμβάνω, ένα μεγάλο μέρος, Γιώργο, από... το πιστεύω, έτσι, τα χρήματα αυτά θα πάει σε τρίτες τσέπες, οι οποίες τρίτες τσέπες προφανώς, έτσι, προφανώς με κάποιον τρόπο θα πάνε κάπου αλλού και θα ανακυκλωθεί πανέμορφα και πάρα πολύ ωραία το χρήμα. Νομίζω πως ο ίδιος ο Κοσμάς, ο Μαρινάκης, είχε κάνει ένα τρομερό ερώτημα ή με τον Ζαραλίκο ή σε μία άλλη δική του συνέντευξη, όπου μίλησε για την διαφθορά και είπε το εξής κορυφαίο, απίστευτο και πάρα πολύ απλό. Έτσι, γιατί δεν φορολογούνται οι τράπεζες? Γιατί δεν πληρώνουν φόρο οι τράπεζες? Με την ίδια λογική φυσικά. Γιατί δεν πληρώνουν φόρο και οι εκκλησίες? Γιατί it's complicated. Εντάξει. Και είδα π.χ. ότι ο Ζαραλίκος τον στρίμωξε πολλές φορές τον Κοσμά, αλλά ο Κοσμάς ήξερε να απαντήσει. Σωστά απάντησε. Σε όλα πιστεύω ότι απάντησε πάρα πολύ σωστά. 100 λοιπόν εκατομμύρια. Γιατί να μην τα πάρω εγώ? Το ξαναρωτάω. Θέλετε να το θέσουμε κι αλλιώς? Αν από τα 100 εκατομμύρια
τα 5 πήγαιναν στην Ισλαμική κοινότητα της Θράκης, έτσι, τι θα συνέβαινε? Σωστά. Καταλάβατε λοιπόν τι γίνεται. Το μόνο σίγουρο είναι ότι έτσι όπως έχουν τα πράγματα, εγώ γελάω πλέον με αυτά που γίνονται και με τις ομάδες αλήθειας και με το ΠΚΕΠΕ και με τα AI και με τα προγράμματα χρηματοδότησης. Είμαστε πάρα πολύ πίσω σαν χώρα, πάρα πολύ πίσω, εξαιρετικά πίσω, έτσι. Είμαστε μια χώρα ραγιάδικη και διεφθαρμένη. Και όχι ότι δεν είναι και οι άλλες, απλά εμείς είμαστε μαέστροι. Μαέστροι. Δηλαδή, να σας πω μονάχα ότι γνωστό μου πρόσωπο πήγε πριν λίγες μέρες σε ένα, να μην πω όνομα, αλλά θα σας δώσω να καταλάβετε, και του πουλιού το γάλα σε ένα μάρκετ ελληνικό, και μου λέει δεν μπόρεσα να ψωνίσω. Τι να ψωνίσει? Και δεν το λέω μόνο για το συγκεκριμένο το μάρκετ που έτυχε να πάει, σε όλα τα μάρκετ, έτσι, τα σούπερ μάρκετ αν πάει κάποιος, οι τιμές είναι φλογοβόλα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Γεωργία, κάτσε φρόνημα. Το αφεντικό λέει τρελάθηκε. Τι Γεωργία. Να είσαι καλά. Μόνο αυτό έχω να πω, Γεωργία. Καταλάβατε λοιπόν τι γίνεται. Και πώς το σύστημα, έτσι, όταν θέλει να θέλει αλλά δεν βρίσκει τρόπο να σε καθαρίσει, να σε βγάλει από τη μέση, δηλαδή ψηφιακή δολοφονία. Νομίζω πως όσο και αν δεν το πιστεύετε, Γεωργία, Λίτσα και Αντώνη και οι λοιποί φίλοι που είστε τώρα μέσα, 83 άτομα, πάρα πολλά άτομα είστε μέσα, μπράβο. Υπάρχει πλέον ένας όρος που λέγεται ψηφιακή δολοφονία. Τι είναι αυτό? Όταν δεν μπορεί να σε βγάλει το σύστημα από τη μέση, γιατί είσαι πολύ σωστός, γιατί δεν παραβιάζεις κανόνες κοινότητας, γιατί δεν παραβιάζεις γενικά κάτι, σου λέει υπάρχει τρόπος να σε βγάλουμε από τη μέση και να σε καταστήσουμε μη ενοχλητικό. Έτσι. Υπάρχει. Μου γράφει ο Γιώργος, ο Καραμπέτσος, τι λες να κάνουμε που δεν σκαμπάζω με τα χριστιανικά θέματά σου? Γιατί το ίδιο σχόλιο, Γιώργο, που κάνεις τώρα, μου το είχε κάνει νομίζω και η Σοφία και άλλοι φίλοι του καναλιού, οι οποίοι στην αρχή, όταν με ακούγαν να μιλάω για το χριστιανισμό, έξυναν το κεφάλι τους και λέγανε τι είναι αυτά που λέει αυτός.
Μαλάκα, δεν μπορώ να σταυρώσω λέξη. Δεν μπορώ να καταλάβω τι λέει. Έτσι. Τα τελευταία 2 χρόνια όμως, πάνω στο... φοβερό αυτό. Πάνω στο μπανάρισμα. Αρχίζει και μου γράφει κόσμος και στο Messenger. Έτσι. Τώρα αρχίζω να καταλαβαίνω τι εννοούσες. Έτσι. Γιατί για να βγάλεις νόημα, παιδιά, θα το πω αυτό σε όλους, έτσι, με την υπενθύμηση να κάνετε κοινοποίηση. Για να καταλάβει κάποιος τον χριστιανισμό, πρέπει να δει πάνω από 20-30 βίντεο μου για να καταλάβει τι έχει γίνει. Για ποιο λόγο το λέω αυτό? Το να διαβάσεις το μπερδεμένο Ευαγγέλιο δεν λέει κάτι. Το έχουν κάνει έτσι, τόσο μπερδεμένο. Τα λέει και ο Βεργίδης εδώ. Για ποιο λόγο το έχουν μπερδέψει τόσο πολύ το πράγμα? Επαναφορά στο χριστιανισμό πάλι θα κάνουμε. Αυτοί που έκαναν την πλαστογράφηση, φίλε μου και φίλοι μου και φίλες μου, δεν ήταν χαζοί άνθρωποι. Την κάνανε για να διαβάζει ο κόσμος ΚΔ και Καινή Διαθήκη. Μου γράφει η Σοφία έτσι, τώρα καταλαβαίνω. Έτσι. Η Σοφία είναι από τα άτομα που μου έστειλε μήνυμα και με λέει τώρα ξεκίνησα να καταλαβαίνω, αφού είδα πολλά βίντεο σου, Γιάννη, για το χριστιανισμό. Έτσι. Τώρα κατάλαβα το απλό αξίωμα ότι Ρωμαίοι κρύβονταν από πίσω, άρχουσα τάξη. Ούτε Εβραίοι, ούτε φτωχοί. Πλούσιοι, άρχουσα τάξη, Ρώμοι. Όχι Εβραίοι, όχι φτωχοί, όχι κατατρεγμένοι. Αυτό είναι κάτι που όταν το πρωτοακούς σου καίει τον εγκέφαλο. Και σου καίει τον εγκέφαλο γιατί εσύ έχεις εμποτιστεί, να σε καλά Καρτιέρ, από μικρή ηλικία σε έχουν ποτίσει. Με την ιδεολογία ότι αυτό έχει συμβεί. Και λες εσύ, εντάξει. Πριν διαβάσω εγώ αυτό το βιβλίο, πριν, ήδη από την εποχή του που διάβασα και τελείωσα τον Άτβιλ και παράλληλα με τον Τζόζεφ Άτβιλ, κατάλαβα ότι πρέπει να κρύβονται οι πλούσιοι της Ρώμης. Γιατί? Σου έχω απάντηση. Ποιος διάβολος θα έλεγε, Καρτιέρ, σε κάποιον, αν σε χτυπήσουν το ένα μάγουλο, γύρνα και το άλλο. Θα κάνω μόνο το εξής ερώτημα. Εσείς, άμα σου χτυπήσουν το ένα μάγουλο, γύρνα και το άλλο. Έτσι, ωραία. 2 μάγουλα. 1 μάγουλο, 2 μάγουλα. Λοιπόν, ωραία. Εσείς όλοι που είστε γονείς, θα λέγατε ποτέ στο παιδί σας, αν σε χτυπήσουν το ένα μάγουλο, γύρνα και το άλλο? Όχι. Μπορεί και ναι. Σε ποια περίπτωση το λέμε αυτό? Σε περίπτωση που ξέρουμε ότι ο αγώνας είναι αδύνατον και μάταιο να κερδιθεί. Τι θέλω να πω? Είμαι ένα 50
λέω, υποθετικά, 1,50 και έχω απέναντί μου ένα κτήνος 1,90 και μου λέει, φίλε, είμαι kickboxer, μισή κλωτσιά να σου δώσω, σου έχω σπάσει τον αφιένα. Ωραία. Έλα να σου χτυπήσω το μάγουλο, μια σφαλιαρίτσα από το μάγουλο, έτσι, και μετά γύρνα μου και το άλλο και είμαι ικανοποιημένος. Το δέχεσαι? Εγώ λοιπόν που είμαι ο νάνος, ο 1,50 στο ύψος, έτσι, κοντός και δεν ξέρω από πολεμικές τέχνες, φαντάζομαι ότι το μόνο σίγουρο είναι ότι έχω δύο επιλογές. Ή θα τρέξω, από τις normal επιλογές, δεν μιλάμε να βγάλω ένα πιστόλι να το καθαρίσω, έτσι, ή αν τόξω, normal επιλογές έχω δύο. Ή θα τρέξω και θα φύγω να σωθώ, σωστά. Ή θα με χτυπήσεις το ένα μάγουλο και θα το γυρίσω και το άλλο. Ή υπάρχει και η τρίτη επιλογή, η πιο μη συμφέρουσα. Εγώ που είμαι 1,50 και δεν ξέρω πολεμικές τέχνες και ο άλλος είναι 1,90 και ξέρει για παράδειγμα kickbox, έτσι, και μία κλωτσιά μου έχει σπάσει, επαναλαμβάνω, τον αφιένα. Η τρίτη επιλογή είναι να τα βάλω μαζί του και να μου σπάσει φυσικά τον αφιένα. Και θα πει μετά αυτός ο τύπος, λέει ο Καρτιέρ, ή θα σε προστατέψει ο Χριστός, ναι. και θα πει φυσικά, έτσι, βλέποντας ας πούμε το πτώμα μου και κοιτάζοντάς το, θα πει, εγώ σου έδωσα μια επιλογή, δύο επιλογές, ή να τρέξεις ή να γυρίσεις και το άλλο μάγουλο, γιατί ξέρω ότι είμαι από σένα πολύ ανώτερος. Έτσι, εσύ τι έκανες, κοντούλι, έτσι, με πήγες κόντρα. Με πήγες κόντρα και τώρα σε κλαίνε οι ρέγγες. Φανταστείτε λοιπόν τώρα πώς βλέπανε, καλησπέρα και στο Βασίλη τον Σταυρόπουλο, Μαρία Ζησάκου, Στρέκλας, Εμμανουήλα Χλαδιώτης, καλησπέρα σε όλους. Φανταστείτε λοιπόν εκείνη την εποχή, Βασίλη, πώς πρέπει να βλέπανε οι Ρωμαίοι τους Εβραίους. Έτσι. Και όταν λοιπόν γράφει ο Ρωμαίος στην Καινή Διαθήκη, αν σε χτυπήσω διαμέσου του Ιησού, έτσι, ο Χριστός είναι ένας Μεσσίας της Ρώμης, αν σου χτυπήσω το ένα μάγουλο, πρέπει να γυρίσεις και το άλλο. Γιατί, λέει ο Πέτρος ή ο Σίμωνας ή πείτε ένα όνομα, ο Ιούδας, ο αγαπημένος μου, ο Ιούδας. Θα πει ο Ιούδας, γιατί να γυρίσω και το άλλο το μάγουλο, εγώ θέλω να κάνω επανάσταση. Γιατί ρε μαλάκα Ιούδα, θα σου πει ο Ιησούς, ο άλλος έχει 12 λεγιώνες να στείλει. Αναφέρομαι στη Ρώμη. Θέλεις να στείλει στα Ιεροσόλυμα και στην Ιουδαία ο Νέρονας να στείλει τον Βεσπασιανό ή τον Τίτο με 12 λεγιώνες και να σε αφανίσει? Λέω εγώ τώρα, έτσι. Όχι. Για όσους δεν το ξέρουν, κάπως έτσι είναι και η αλήθεια για τον χριστιανισμό. Κάπως έτσι. Δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Αλλά τουλάχιστον και ο Τζόζεφ Άτβιλ και μερικώς ο Κέριερ, αν και ο Κέριερ τώρα μαθαίνει τα κόλπα, τώρα,
Και ο Νίκος ο Βεργίδης με τον Νέρον και Χριστός. Επαναλαμβάνω για όσους μπήκατε τώρα μέσα να κάνετε κοινοποίηση, να κάνετε like αν σας άρεσε αυτή η εκπομπή και φυσικά να δείτε αυτό το βιβλίο, να το τσεκάρετε ποιοι ακόμα το έχουν και φυσικά να πιέσουμε τυχόν γνωστούς μας εκδότες και γνωστούς να επανεκδοθεί αυτό το απίστευτο βιβλίο του Νίκου Βεργίδη, Νέρον και Χριστός, η αληθινή καταγωγή του Χριστού. Εντάξει. Λοιπόν. Και φυσικά στο μέλλον έπονται κι άλλα. Έτσι. Δεν έχουμε τελειώσει ακόμα. Να σας αφήσω λίγο με μία Γεωργία και λοιποί φίλοι που είστε τώρα μέσα στο live chat. Ελευθερία. Να σας αφήσω σήμερα στην αναμονή με μία χειροβομβίδα στα χέρια σας. Θέλω να ανοίξετε λίγο την παλάμη σας. Έτσι. Έτσι. Και να φανταστείτε ότι ο Γιάννης ήρθε και σας αφήσε μία... Λέμε τώρα, αυτό είναι το μέτρο, το Stanley. Σας άφησε μία χειροβομβίδα στο χέρι. Εντάξει. Και την έκλεισε και σας είπα, έχουμε βγάλει και την περώνη. Έχουμε βγάλει την περώνη. Κλακ. Και την έχουμε στο χέρι μας. Η περώνη είναι αυτό το κλειψάκι, που αν το απασφαλίσεις και πετάξεις τη χειροβομβίδα θα εκραγεί. Λοιπόν, εντάξει. Να σας αφήσω λοιπόν με αυτήν την χειροβομβίδα στο χέρι, επαναλαμβάνω, με τραβηγμένη την περώνη, κλειστή στο χέρι σας, και να σας πω ότι όχι από αυτό το βιβλίο, όχι από αυτό, αλλά από ένα άλλο βιβλίο πήρα μία τόσο συγκλονιστική πληροφορία που επιβεβαίωσε και εμένα και τον Ατβιλ ότι οι Φλάβοι, Βεσπασιανός, Τίτος Δομητιανός κρύβονται πίσω από τις ρίζες του πρώτου ρωμαϊκού χριστιανισμού και ενδεχομένως και άλλοι Ρωμαίοι αυτοκράτορες, αλλά θα σας πω μονάχα κάτι. Ο τίτλος της εκπομπής αυτής που θα γίνει στο μέλλον σκέφτηκα να είναι, σας το είχα πει, μια μέρα ο θετικός θα σας γαμίσει. Αυτός θα είναι Γεωργία, γιατί ξέρω ότι η Γεωργία τρελαίνεται με τα εξώφυλλα και με τους τίτλους που βάζω. Ειδικά όταν είναι ακραίοι. Λοιπόν, οπότε ναι, σας το είχα πει ότι έχω ακόμα ένα κοινό 2-3 χιλιάδες κόσμο και σε αυτούς τους 2-3 χιλιάδες που απευθύνομαι και που με βλέπουν τακτικά και που με γουστάρουν, έτσι, γιατί εγώ για αυτούς πλέον κάνω το YouTube. Λοιπόν, αυτούς τους ανθρώπους που με στήριξαν και με στηρίζουν ακόμα, που είναι πάρα πολύ λίγοι, επαναλαμβάνω, είναι το 90, δηλαδή έκατσα και το μέτρησα, είναι το 5% του καναλιού μου. Το 5%. Δεν μου επιτρέπει, ο αλγόριθμος δεν μου δίνει πρόσβαση στο 95% του κοινού μου. Δηλαδή από τους 55 με βλέπουν οι 5. Είναι ένα ποσοστό, με βλέπουν οι 3 έως 5.000. Τι ποσοστό ρε παιδιά είναι αυτό? Υπάρχει κάποιος ο οποίος είναι μαθηματικός geek, πορωμένος, φλόρος, φυτούκλας, 3%. Νομίζω ότι πρέπει να είμαι γύρω στο 3 με 4% του κοινού που με βλέπει, Λοιπόν, για αυτούς λοιπόν τους 3-4 χιλιάδες όμως που είναι το 5% του καναλιού, επαναλαμβάνω, θα κάνω την εκπομπή, επαναλαμβάνω, που θα έχει αυτόν τον τίτλο, το εξώφυλλο. Ότι σας το είχα πει, μια μέρα ο θετικός θα σας γάμισει. Και θα το κάνω, να το ξέρετε. Θα το κάνω. Το έχω κάνει ήδη μέχρι σήμερα πόσες φορές και θα το ξανακάνω, να το ξέρετε αυτό. Γιατί θέλω να μείνω στην ιστορία ότι ήμουν αυτός που τα ξεσκέπασε πρώτος μαζί με τον Βεργίδη κάποια. Όλα. Έτσι. Έχει σημασία αυτό για μένα. Τι γράφει ο Μανώλης? Μανώλη, μη ρίχνεις λεφτά. Και εδώ στην Αγγλία τα σούπερ μάρκετ λέει το φαγητό σου κοστίζει πολλά λεφτά. Βγαίνεις με 2-3 πράγματα
Και λες αυτά μόνο. Μανώλη, εδώ να δεις πλέον πώς έχει γίνει στην Ελλάδα. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Ο Μανώλης έκανε ένα σχόλιο, ένα sticker για αυτά που λέγαμε πριν. Έτσι, δεν ξέρω αν εκεί με βλέπει με κάποια καθυστέρηση ή αν ακούει αυτά που λέω τώρα. Παιδιά, όλοι μου το λένε Μανώλη, ότι μπαίνουν να ψωνίσουν και δεν, έτσι. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Με 5 πράγματα. Δηλαδή μου λέει 5 πράγματα πήρα. Και έφυγα. Λοιπόν, καλησπέρα λέει σε όλους. Γεια σου Γιάννη από Βόλο. Σίμος Σιμεών. Γεια σου Σίμο. Και ο επίσκοπος της Ρώμης Κλίμης, που δεν μας λένε ούτε ποιοι ήταν οι γονείς του και πού γεννήθηκε. Μπράβο ρε Χρήστο. Μπράβο. Πάρα πολύ σωστά. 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 Εγώ ξέρω βέβαια αυτοί όλοι οι κλίμηδες από που κρατάνε και είμαι σίγουρος ότι, επαναλαμβάνω, πάρα πολλοί κόσμος ακούει Κλίμης, Τίτος, Οριγένης, Βεσπασιανός, Δομητιανός, και επειδή δεν είναι ελληνικά ονόματα, έτσι, λίγο αποτραβιούνται. Μην αποτραβιέστε. Εγώ το μόνο που θέλω να σας πω είναι εσείς, και το εννοώ πολύ σοβαρά, χέστηκα για τα λεφτά, εσείς που είσαστε συνδρομητές και έχετε δει τα βίντεό μου, μπράβο και συγχαρητήρια. Εσείς που θέλετε να τα ξαναδείτε με την ησυχία σας, να τα καταγράψετε, γιατί πολλοί κόσμος βαστάει σημειώσεις και μετά μου τις στέλνει στο Facebook. Γίνετε κάτοχοι του Ιερού Γκράλ, εντάξει, μέλη, αυτό που λέει από κάτω συμμετοχή που δεν μπορεί η Γεωργία να κάνει, αλλά κοπανιέσαι συνεχώς στα stickers Γεωργία. Γιατί απορώ. Δεν υπάρχει το κόλλητς αυτό. Λοιπόν, εντάξει, δείτε για να καταλάβετε τι έχει γίνει. Ο κόσμος δυσκολεύεται να καταλάβει, αλλά θα σας το πω όσο πιο απλά γίνεται. Θα πει κάποιος, γιατί ρε μαλάκα θετικέ να μπω στη διαδικασία να μάθω την αλήθεια για το χριστιανισμό. Έτσι. Μία πάρα πολύ καλή ερώτηση. Καλησπέρα και στον Δημήτρη, τον Χουτζιούμι, ο οποίος λέει άποψη για τον Κουντουράκη. Πραγματικότητα, η συνδρομή της σκέψης, δυστυχώς δεν το έχω διαβάσει το βιβλίο, Δημήτρη. Δεν το έχω διαβάσει. Λοιπόν, γιατί, Μανώλη, Ιούλια και λοιποί φίλοι, γιατί, θα σας απαντήσω γιατί. Για ποιο λόγο πιστεύετε εσείς ότι εμένα πλέον έχει γίνει σαν αποστολή ζωής, τι πιστεύετε? Έτσι. Είναι ξεκάθαρο. Γιατί είναι οι άνθρωποι που μας ελέγχουν. Δεν μπορώ να το πω διαφορετικά. Ξεκλειδώνεις τον χριστιανισμό, μαθαίνεις την αλήθεια, βγαίνεις για πρώτη φορά στη ζωή σου από το σπήλαιο, για πρώτη φορά, και λες, ωραία, βγήκα από το σπήλαιο και τώρα τι υπάρχει να ανακαλύψω? Το έχουμε. Για μένα αυτό έγινε, Γεωργία και λοιποί φίλοι. Βγαίνεις, Λίτσα, Μανώλη, βγαίνεις από το σπήλαιο, πρώτη φορά του σκοταδισμού και λες, ωραία, βγήκα. Τι κάνω τώρα? Τι κάνω? Σε τι θα με βοηθήσει να μάθω την αλήθεια για το χριστιανισμό? Θα σε βοηθήσει να μάθεις ότι αυτοί οι άνθρωποι έχουν στήσει, αναφέρομαι στους Ρωμαίους, το μεγαλύτερο προπαγανδιστικό, σκοταδιστικό, υποδουλωτικό εργαλείο. Ένα βιβλιαράκι. Ένα μικρό βιβλιαράκι, σαν και αυτό εδώ πέρα, έτσι, τόσο είναι. Εντάξει. Με το οποίο μπορείς να ασκήσεις τέτοια τρομερή πίεση στα μυαλά και φόβο του κόσμου που μπορείς να τους ελέγχεις. Οπότε τα πάντα
Είναι θέμα ελέγχου. Καθαρά θέμα ελέγχου. Θέλεις να σε ελέγχουν? Εγώ όχι. Καλησπέρα και στην Ευαγγελία την Κοκαλή. Εγώ όχι. Εντάξει. Εγώ, ο Γιάννης, όχι. Άλλοι μπορεί να γουστάρουν, να τους αρέσει. Εντάξει. Εγώ βίωσα, να σας πω ότι εγώ βίωσα, έτσι, το εξής απίστευτο, αν θέλετε. Γιατί πριν από λίγο, έτσι, έδειχνα αυτό εδώ, το οποίο γιορτάζουμε σήμερα. Έτσι, τις 10 εκατομμύρια προβολές που κάναμε όλοι μαζί σαν κανάλι. Λοιπόν, εγώ βίωσα λοιπόν αυτό, ότι μόνος μου και με τη βοήθεια σας, αλλά μόνος μου, χωρίς από πίσω να έχω μπαρμπάδια, έφτασα σε αυτό εδώ, ωραία, 10 εκατομμύρια προβολές, 1.600.000 ώρες, έχει καθίσει και έχει επενδύσει κόσμος 1.600.000 ώρες, έτσι, για να μάθει αυτό που λέει ο Βασίλης. Νομίζω πως όταν ήσουν πιτσιρικάς πίστευες πολύ, αλλά μόλις πήρες χαμπάρι τι έγινε, θύμωσες αρκετά. Εννοείται στη συνέχεια είπες τώρα θα θυμώσω και τους υπόλοιπους. Σωστά, ακριβώς αυτό. Σε καρφιτσώνω. Ακριβώς αυτό. Έτσι. Γιατί όταν ήμουν πιτσιρικάς πίστευα πάρα πολύ. Ταυτόχρονα είχα πάρα πολύ φόβο. Αυτά που λέει και η Δήμητρα, η Παπαδάκη, η αγαπημένη μας. Ότι άντε ρε που θα φοβάμαι κιόλας. Άντε ρε. Αυτό που λέει η Δήμητρα. Μια ζωή θα φοβάμαι. Τι θα γίνει όταν πεθάνω, τι θα γίνει όταν πεθάνω. Τι θα γίνει τώρα που ζω. Αντί να λέμε συνεχώς τι θα γίνει όταν πεθάνω, τι θα γίνει, θα πάρεις τον πούλο και θα συχάσεις. Γαμώ τον Άντι. Εντάξει. Τι θα γίνει όταν πεθάνω. Θα πάρω τον πούλο και θα συχάσω. Τώρα που είμαι ζωντανός, παίζει να πάρω καμιά αύξηση. Παίζει να ζήσω καλύτερα. Παίζει να μην πεθάνω από καρκίνο. Δες θετικό. Παίζει να χάσω κανένα κιλό. Δες θετικό. Παίζει να είμαι πιο αδύνατος. Δες θετικό. Παίζει να κάνω πιο ωραίο σώμα. Δες θετικό. Παίζει να κάνω πιο καλή διατροφή και αντί για τα 60 μου, τα 50 μου, τα 40 μου να φτάσω στα 90. Δες θετικό ρε μαλάκα. Εντάξει. Δες θετικό. Τα έχω καλύψει όλα. Όλα. Γι' αυτό το σχόλιο που λέει ο Βασίλης. Γιατί δεν θέλω ο κόσμος απλά να επιβιώνει. Δεν μ' αρέσει ο κόσμος απλά να επιβιώνει. Απλά να ζει. Να μην έχει να βγάλει την ημέρα και τον μήνα του. Δεν μ' αρέσει. Θες να με πεις ευαίσθητο. Ταυτόχρονα όμως θες να με πεις και οξύθυμο ότι με θυμώνει όταν βλέπω φτωχό κόσμο. Με τρελαίνει. Κοίτα με τρελαίνει. Εγώ φίλε δεν υποκρινόμαι. Όταν βλέπω φτωχό κόσμο μου έρχεται να πάρω κεφάλια. Κοίτα πως αλλάζω κατευθείαν. Με βαράς στη χορδή που πονάω. Η φτώχεια. Ο κόσμος που υποφέρει. Τα παιδιά που δεν έχουν να φάνε. Και θα πάρεις εσύ 100 εκατομμύρια για να κάνεις τι. Να αναστηλώσεις εκκλησίες και να πέσει φαγοπότη. Βλέπετε πως μου γυρίζει το μυαλό. Βλέπετε. Μου γυρίζει το μυαλό. Δεν μπορώ. Χάνω την ψυχραιμία μου. Το βλέπετε ότι χάνω την ψυχραιμία μου όταν πιάνω τα ευαίσθητα θέματα της κοινωνίας. Έτσι είμαι. Πες ό,τι θες. Δεν μπορώ. Εντάξει. Δεν υπάρχει. Οπότε αυτοί που αναρωτιούνται ακόμα οι τρόμπες
και μερικοί είναι γαμιόλες για ποιο λόγο ο θετικός έκανε κανάλι. Έτσι. Για σένα, για τα παιδιά σου και για τα εγγόνια σου. Δεν αναφέρομαι στους θετικούς, αναφέρομαι στους τρόμπες, αναφέρομαι στους μαλάκες, αναφέρομαι στα αμόρφωτα τα ζώα που με βρίζουν από κάτω. Σε αυτούς αναφέρομαι. Εντάξει. Να αλλάξουν κοσμοθεωρία, να αδράξουν την ημέρα, να ζήσουν το σήμερα, να ζήσουν καλύτερα και να πεθάνουν καλύτερα. Τι θα λέγατε γι' αυτό? Δεν ακούγεται πάρα πολύ ωραίο? Ωραίο δεν ακούγεται? Να αλλάξεις κοσμοθεωρία, όπως λέει και η Γεωργία, και να ζήσεις καλύτερα. Έτσι. Διαφορετικά δεν θα έκανα 1 ώρα και 20 λεπτά βίντεο, φίλε, να μου κόβετε από τα νεύρα τώρα για αναπνοή και από τη στεναχώρια. Λοιπόν, εγώ πριν κλείσει αυτή η εκπομπή που κάνουμε μαζί 1 ώρα και 20 λεπτά, έχω να πω το εξής. Έτσι. Σαν κανάλι, πουτάνες, έτσι, γιατί πουτάνες είναι, πουτάνες ή πουτάνοι, κατάφεραν να με κλείσουν. Εντάξει, δεν είναι ψέμα, συγχαρητήρια, πουτάνες. Κατάφεραν λοιπόν να με αποκλείσουν από το 95% του καναλιού μου. Έτσι. Δεδομένα πριν το 23 θα με είχαν δει μέχρι στιγμής 4.500 άτομα. Μέχρι στιγμής με έχουν δει 526. Επαναλαμβάνω, δεδομένα πριν τον Οκτώβριο του 23 θα με είχαν δει 4.400, 3.300, κάπου εκεί μέσα, και μετά το βίντεο θα πήγαινε 10, 15, 20, 30, 40 χιλιάδες. Εμένα, να σου πω, μπορεί, και αυτό τώρα το λέω για σας, εντάξει, εμένα μπορεί να με φάγανε, εντάξει, το κανάλι μπορεί να το γαμίσανε, μπορεί να το έχουν ρημάξει. Εσείς όταν βγαίνετε έξω, μην σταματάτε να μιλάτε για το κανάλι. Όχι για μένα, όχι για τον θετικό, για αυτά που λέει αυτό εδώ. Εντάξει, όχι για μένα, ούτε για τον θετικό. Για αυτά που λέω στο κανάλι αυτό. Γιατί επαναλαμβάνω, αν δεν το κάνετε εσείς, εγώ θα το κάνω στο μέλλον. Κάποια στιγμή θα βρω τα λεφτά, θα βάλω 2-3 χιλιάρικα και από 55 θα πάμε 60.000. Εντάξει, 60-70. Κάποια στιγμή δεν μπορεί, θα πάρω κι εγώ κάποια λεφτά. Μέχρι να γίνει αυτό όμως, εσείς, εφόσον βλέπετε ότι με έχουν καταμπαναρισμένο, κάνω εκπομπή εδώ και 1,5 ώρα, έτσι, και έχει στείλει ο αλγόριθμος 500, σε 530 να μπουν μέσα και σε, άντε πες, άλλους 500.000 περίπου ειδοποίηση, οι οποίοι δεν μπήκανε. Σου λέει μαλακία, ανέβασε ο θετικός. Εντάξει. Αυτό. Και να ξέρουνε, γεια σου και σε σένα, καίρο μας, να ξέρουνε πριν κλείσω ότι ο θετικός τους γαμάει όλους. Αυτό θέλω να το ξέρουνε, θέλω να το λένε στα παιδιά τους, στα εγγόνια τους και στα δυσεγγονά τους. Ότι ο θετικός τους γαμάει όλους. Αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Εντάξει, τίποτα άλλο. Γιατί τα υπόλοιπα, όπως βλέπετε κι εσείς, μας τα πήρανε όλα. Εντάξει. Αυτό έχει σημασία για μένα. Τα υπόλοιπα μας τα πήρανε όλα, κατεβάσαμε ρόλα και σαν να λέμε ότι έχουμε κλείσει. Δηλαδή αυτή τη στιγμή το κανάλι, φανταστείτε λίγο ότι αυτό εδώ είναι ρολό, το έχουν κατεβάσει το ρολό και έχουν αφήσει το κανάλι εδώ. Κοιτάξτε, εδώ. Από εδώ πάνω που ήτανε, το έχουν πάρει, κοιτάξτε, το έχουν κατεβάσει το ρολό, ακολουθήστε με, κλακ, και το έχουν αφήσει εδώ κάπου, να το βλέπει μία απειροελάχιστη μερίδα του κόσμου. Εντάξει. Αυτό. Γιατί στην Ελλάδα όταν πας κόντρα στο σύστημα σε κάνουνε Solingen. Tschüss und Servus που λένε και οι Γερμανοί σε όλους. Να είσαστε όλοι καλά. Τι να πω. Και ημέρα χαράς και ημέρα στεναχώριας. Για μένα, εγώ θα πω πάλι
ένα τρομερό ευχαριστώ στους 2-3 χιλιάδες θετικούς που αψηφούν τον αλγόριθμο και ψάχνουν τα βίντεο μου και τα βλέπουν. Στον αλγόριθμο και στο YouTube θα πω να πάτε να γαμηθείτε, να βάλετε τον αλγόριθμο στον κόλο σας και τις προβολές στον κόλο σας επίσης. Έτσι. Και στους haters εκεί έξω θα τους το ξαναπώ, ξέρετε ποιος είναι ο μπαμπάς σας, ο θετικός σας κάνει Solingen. Αυτά από μένα. Μην ξεχαστούμε. Κάτσε λίγο, περίμενε. Για να κάνεις σωστά το Solingen πρέπει να το κάνεις σωστά. Όχι έτσι όπως να είναι. Solingen. Solingen. Νίκος Βεργίδης. Νέρον και Χριστός. Εντάξει. Και να μην ξεχάσουμε αυτό που λέγα πριν. Το βίντεο που είναι να έρθει σε λίγες ημέρες. Έχω το εξώφυλλο. Κάτσε λίγο. Ένα λεπτό λίγο. Έχω το εξώφυλλο. Το έχω ετοιμάσει. Το έχω ετοιμάσει. Ένα λεπτό λίγο. Να σας δείξω λίγο και το εξώφυλλο που έρχεται. Θα με αφήσει να το βάλω. Κάτσε. Όχι. Ένα λεπτό. Δεν κλείνω ακόμα. Κάτσε. Εντάξει. Δεν υπάρχει. Ωραία. Δεν μπορώ. Κάτσε λίγο. Λοιπόν. Γυράει. Πω. Βλέπω τα ανθρωπάκια που βάζουν που γελάνε. Δεν υπάρχει. Εντάξει. Αυτό είναι το τέτοιο. Εντάξει. Αυτό θα είναι το εξώφυλλο. Λοιπόν, γελάτε. Ναι. Εντάξει, τέλεια. Αυτό θα είναι το εξώφυλλο. Και φταίνε οι παπές. Φταίνε. Λοιπόν. Να θυμηθείτε λίγο και τον τίτλο, που θα παίξει και την ημέρα. Τον τίτλο. Δεν θα το ανεβάσω τώρα. Θα το ανεβάσω σε λίγες ημέρες. Γεωργία. Πολύ πιθανόν την επόμενη εβδομάδα κάποια στιγμή που θα έχω κέφια και θα είμαι καλά. Γιατί σήμερα είπαμε, είμαστε στεναχώρο χαρούμενοι. Να πετύχουμε σε μια μέρα που θα είμαι πολύ συγκεντρωμένος. Εντάξει. Ο άλλος λέει και τι έγινε. Αλτι σνάutze, θα σου πω. Λοιπόν, αυτά. Κλείνω, καλή συνέχεια. Να είστε όλοι καλά. Εντάξει, σας περιμένω στην εκπομπή που θα γίνει η Solingen. Γεια σας.